Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Εγώ είμαι πάρα πολύ καλά και σήμερα παίζουμε Five Nights at Freddy's. Και όπως βλέπετε τώρα παίζω και θα δούμε αν έρθει ο Bonnie. Παιδιά, κοιτάξτε πόσο κοντά είναι. Καλά, όχι, πόσο κοντά είναι στην κάμερα εννοώ. Ο Freddy νομίζω δεν κουνιέται, απλά τώρα είμαστε στην πρώτη νύχτα παιδιά. Γι' αυτό δεν κουνιέται τίποτα. Πότε έφτασε εδώ? Γεια σου Bonnie, μην έρθεις εδώ, γιατί θα σου κόψω το λαιμό. Λοιπόν, εδώ πέρα που είμαστε θα κάνουμε αυτή η μύτη. Αυτή η μύτη του Freddy είναι τέλεια, αυτή είναι η μύτη του Freddy. Α, ωραία. Λοιπόν, ήρθε πιο κοντά. Χριστέ μου, Χριστέ και πάνω. Οπα. Γεια σου Τσίκα, γεια σου Freddy. Γεια σου Bonnie. Πού είσαι εκεί μέσα? Ήρθε και η Τσίκα. Παιδιά, ήρθε και η Τσίκα. Τώρα την έχω βαμμένη. Ο Freddy είναι κύριος όμως. Δεν θέλει να με σκοτώσει. Είναι κύριο όνομα ο Freddy. Είναι κύριος. Λες και ότι έχουμε πάει σε γάμο. Παιδιά, κερδίσαμε. Παιδιά, καλά, πρώτη νύχτα βρε παιδιά. Είναι τι... Άμα τρελαθήκατε και λέτε wow, το κέρδισα, δεν το κέρδισα καν, αφού ήταν, καλά το κέρδισα αλλά ήταν πρώτη νύχτα, σιγά το πράγμα, δεν έρχονται εύκολα στην πρώτη νύχτα. Στο επόμενο βίντεο θα παίξω Five Nights at Freddy's 2 και μετά το 3, μετά το 4, δηλαδή θα κατεβάσω και το 3. Λοιπόν, δεύτερη νύχτα, ας ελπίσω να έρθει. Γεια σου Bonnie. Είσαι καλά? Να σε ελπίσω. Γεια αυτή η κουζίνα. Hello. Γεια σου Μπονάκο. Η Τσίκα σε μια φάση έρχεται εδώ και θέλει να δαγκώσει το φαΐ της. Θέλει να πάρει το μερίδιο της. Παιδιά, δεν νομίζω να τα πάμε πολύ καλά. Δεν νομίζω να τα πάμε τόσο καλά όσο νόμιζα. Δεν νομίζω να τα πάμε τόσο καλά παιδιά. Δεν νομίζω. Φύγε Bonnie. Για μένα κάνει το να φύγεις. Πήγαινε εδώ. Για μένα κάνω το please. Για μένα φύγε please. Και θα ζητώσω 100 ευρώ. 1000, 1 εκατομμύριο. Δεν θέλεις να φύγεις? Αχ, Bonnie, κακός. Γιατί ό,τι και να κάνεις τώρα. Γεια σου Μπονάκο. Η Τσίκα εδώ. Ήρθε. Καλά, ο Freddy πάντα κύριος εκεί. Τέλεια είναι αυτή η εικόνα του Freddy. Κοιτάξτε κύριε φίλε, κοιτάξτε. Λοιπόν, παιδιά, τώρα τον Bonnie τώρα φοβάμαι. Παιδιά. Τον Bonnie, παιδιά. Τον Bonnie. Παιδιά, είδατε πως τη γλιτώνει. Έχουμε αυτή την Τσίκα. Όλο πηγαίνει στην κουζίνα, ενώ εγώ δεν θέλω να είναι στην κουζίνα, γιατί θα μου τα χαλάσει όλα εκεί μέσα. Είναι το μόνο μέρος που τρώω. Δεν μπορώ. Κάθε μέρα πηγαίνω εκεί, τρώω, αλλά εκείνη μου τα πετάει όλα. Μου πετάει τα κουζινικά και εγώ κάθε μέρα πρέπει να τα καθαρίζω. Μα τι θα γίνει με αυτή την Τσίκα? Παιδιά. Φτιάξε. Έχουμε ένα προβληματάκι τώρα.
με την Τζίκα. Παιδιά, τώρα θα μας πεταχτεί η Τζίκα. Γεια σου Τζίκα, τι κάνεις? Πώς πήγε εκεί πέρα κατευθείας? Παιδιά, φορέξου την ήρε. Παιδιά, πρέπει λίγο να προσέχουμε κι εμείς. Όχι, παιδιά. Παιδιά, η Τζίκα. Αχ. Εντάξει, πρώτη φορά δεν μου το δια... Ακούτε λίγο παιδιά, μου τα διαλέει όλα. Τι θα γίνει με σένα Τζίκα? Κέρδισα. Παιδιά, κερδίσαμε δεύτερη νύχτα. Δεν ξέρω πώς, αλλά είμαστε πολύ καλοί. Λοιπόν, δεν ξέρω, αλλά είναι η τελευταία νύχτα. Αλλά νομίζω θα χάσω σε αυτή τη νύχτα, δεν ξέρω γιατί. Αυτό το αισθάνομαι. Θα χάσω. Αυτή τη νύχτα θα χάσω, το αισθάνομαι. Τι κάνετε? Γεια σας, τι κάνετε? Πάντα η Τζίκα πρώτη. Όχι, την κοιτάξτε τη λίγο, είναι γλυκούλα. Γλυκούλα Τζίκα, κουτσι κουτσι. Hello. Ναι. Δεν καταλάβαμε τι θέλεις εσύ. Θέλεις να μας πεις ότι γεννήθηκε ο Φρέντι και θέλει να μας σκοτώσουν. Παιδιά, όρθιο. Γεια σου Τζίκα. Παιδιά, κοιτάξτε, κάθε φορά κάνει αυτό το πράγμα. Αντί να φύγει μακριά μου. Κάνει αυτό το πράγμα. Κάθε φορά. Κοιτάξτε ρε φίλε. Όχι παιδιά, τώρα την έχουμε βανμένη εμείς. Όχι. Κάνει την ογκή της ο Τζίκα. Παιδιά, δεν νομίζω να τα καταφέρουμε. Όχι. Γεια σου. Γεια σου. Γεια σου. Πού πήγε τώρα έτσι τα παιδιά? Αχ, την κουζίνα. Καλά μπόνι. Ο Φρέντι πάντα δεν κουνιέται. Πήγε η Τζίκα, δε. Χριστέ και Απόστολε. Πώς είναι έτσι τα δόντια της?
Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο και τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας! Γεια!